Το νέο franchise κατάστημα Φιλιάνα στα Ιωάννινα είναι γεγονός. Τα εγγένεια του νέου καταστήματος επίπλων Φιλιάνα στην Ανατολή Ιωαννίνων πραγματοποιήθηκαν το Σάββατο 19 Οκτωβρίου. Οι επισκέπτες είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά τα προϊόντα της Φιλιάνα. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης δόθηκαν πλούσια δώρα συνολικής αξίας 2.000 ευρώ. Βρισκόμαστε σήμερα στο καινούριο μας κατάστημα στη Φιλιάνα. Μετά από πάρα πολλά χρόνια συνεργασίας με την εταιρεία Φιλιάνα, επιτέλους έχουμε το καινούριο μας κατάστημα στα Ιωάννινα. Ένα κατάστημα το οποίο έγινε πρότυπο για την εταιρεία και είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι που όλος αυτός ο κόσμος έχει έρθει να μας τιμήσει. Η εταιρεία μας έχει ξεκινήσει τα βήματά της πάρα πολλά χρόνια πριν. Από το 1980 έχει ξεκινήσει η ιστορία μας. Προχωρήσαμε σε 2 καταστήματα στα Ιωάννινα και αυτό το καινούργιο, το νέο κατάστημα της εταιρείας Φιλιάνα νομίζω ότι αντιπροσωπεύει αυτό που θέλουμε, να προσφέρουμε κάτι εξαιρετικό σε πάρα πολύ καλή τιμή. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που βρίσκεται εδώ για να μας τιμήσει. Μοιραζόμαστε τη χαρά και τον ενθουσιασμό παρομοίως με σύσσωμη με την οικογένεια Γεωργίου. Και εμείς σαν Φιλιάνα, ανάμεικτα συναισθήματα, αλλά πολύ έντονα που είμαστε εδώ. Ο χώρος είναι εξαιρετικός. Για μας είναι ένας ακόμα σταθμός και πολύ βασικός σταθμός εδώ στο νομό Ιωαννίνων και ευχαριστούμε από καρδιάς όλη την οικογένεια για την εξαιρετική συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια και φυσικά η σχέση εμπιστοσύνης είναι το α και το ω. Πλέον έχουμε γίνει μια οικογένεια όλοι μαζί και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι με αυτό που γίνεται. Έτσι είναι. Ομονοούμε σε βασικές αρχές, αγαπάμε πολύ αυτό που κάνουμε, τιμάμε πολύ τις σχέσεις συνεργασίας και ευχόμαστε υγεία και πάρα πολύ καλές δουλειές. Και τα καλύτερα έρχονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε έναν όμορφο, ζεστό, σύγχρονο και ιδιαίτερης αισθητικής χώρο 800 τετραγωνικών μέτρων προσφέρεται στους καταναλωτές μια μοναδική αγοραστική εμπειρία με ολοκληρωμένες προτάσεις και εξατομικευμένες συμβουλές διακόσμησης του σπιτιού ή του επαγγελματικού τους χώρου. Έπιπλα, διακοσμητικά, στρώματα, είδη κήπου, φωτιστικά και όλα όσα χρειάζεστε θα τα βρείτε εδώ. Η Φιλιάνα, μια συνεχώς αναπτυσσόμενη ελληνική εταιρεία, σχεδιάζει μεθοδικά τη στρατηγική ανάπτυξή της μέσω δημιουργίας νέων καταστημάτων σε πλέον κομβικά σημεία σε όλη την Ελλάδα. Στα Ιωάννινα, το κατάστημα Φιλιάνα σας περιμένει στην Ανατολή, στη διεύθυνση Ιωαννίνων 127. Φιλιάνα, γιατί το σπίτι μας εμπνέει.